Στην Ελλάδα, με την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, ξαφνικά όλοι έμαθαν την ιστορική ρίση του Θουκυδίδη. Πόσο ισχυρός προχωρά στο ότι επιτρέπει δύναμή του, ενώ αδύναμος υποχωρεί στο ότι επιβάλλει αδυναμία του. Άλλο όμως τι είναι ηθικό, και άλλο τι είναι λογικό. Τελείως άσχετα μεταξύ τους πράγματα. Είναι λογικό, για παράδειγμα, να κάνουν κοπάνες σταθμάρχες, αφού δεν υπάρχει κανένας έλεγχος. Αλλά είναι ηθικό και το δεχόμαστε να συμβαίνει έτσι απλά? Ήρεμα ρωτάω. Τότε λοιπόν, με τη λογική αυτή, εάν κάποιος απειλήσει αυτούς τους ανθρώπους με όπλο και τους κλέψει το πορτοφόλι, να πούν «Α, έτσι έπρεπε να γίνει. Αυτό είναι το σωστό. Όποιος έχει όπλο, ληστεύει και τον άοπλο αφού είναι δυνατότερος». Είμαστε με τα καλά μας. Εκτός αν καταντήσαμε σε σημείο να συμφωνούμε με τη ρίση του Βουλγαράκη πως ό,τι είναι νόμιμο είναι και ηθικό. Επιπλέον αναρωτιέμαι, η θέση τους αυτή θα ήταν η ίδια εάν αντί για την περίπτωση της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία είχαμε μια αντίστοιχη εισβολή της Τουρκίας στην Ελλάδα, διότι οι ομοιότητες των δύο περιπτώσεων είναι ανησυχητικά πολλές. Και στις δύο περιπτώσεις έχουμε δυτικά μια μικρότερη χώρα και ανατολικά μια μεγαλύτερη και ισχυρότερη, τόσο στρατιωτικά όσο και οικονομικά, η οποία έχει επεκτατικές βλέψεις σε ξένα εδάφη που κάποτε τις ανήκαν. Και στις δύο περιπτώσεις έχουμε χώρες που ήταν κάποτε αυτοκρατορίες και αισιοδοξούν να ξαναφτάσουν στην παλιά τους δόξα. Και στις δύο περιπτώσεις η ισχυρή χώρα έχει ένα αυταρχικό καθεστώς με έναν ηγέτη που κυβερνά πρακτικά φόρους ζωής και απειλεί ανοιχτά γειτονικές χώρες. Και στις δύο περιπτώσεις η ισχυρή χώρα διατηρεί στρατεύματά της εκτός των συνόρων της σε διάφορες άλλες χώρες. Και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει μειονότητα στη μικρότερη χώρα, την παρουσία της οποίας η μεγαλύτερη χώρα συνεχώς επικαλείται και χειραγωγεί. Και στις δύο περιπτώσεις η μικρή χώρα που κινδυνεύει βρίσκεται γεωγραφικά στην Ανατολική Ευρώπη, της οποίας αποτελεί και φυσικό σύνορο. Είναι λοιπόν παράλογο να σκεφτούμε ότι η δικαίωση της Ρωσίας για την εισβολή της, όπως φαίνεται ότι θα συμβεί, θα λειτουργούσε ενθαρρυντικά όχι μόνο για την ίδια, αλλά και για άλλες αναθεωρητικές δυνάμεις όπως η Τουρκία? Τι πιστεύετε? Η περίπτωση της Ουκρανίας είναι από τις περιπτώσεις αυτές όπου η ηθική συνάδει με το συμφέρον μας και αμφότερα προστάζουν να είμαστε με το μέρος των Ουκρανών. Περιμένω τις γνώμες σας στα σχόλια. Εάν αυτά που ακούσατε σε αυτό το βίντεο σας άρεσαν, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και τους αγαπημένους σας, ώστε να έχουν την ευκαιρία να τα ακούσουν και εκείνοι, διότι η καλή πληροφορία πρέπει να διαδίδεται.